Μποφίλιου και Μαντίλα στο Σύνταγμα. Είτε συμφωνείς με τις απόψεις του Μποφίλιου, είτε διαφωνείς, είναι δικαίωμά της να εκφράζεται όπως γουστάρει. Διότι αν είσαι δημοκράτης και αν σου αρέσουν τα δημοκρατικά καθεστώτα και τα φιλελεύθερα, πρέπει να υπερασπίζεσαι το δικαίωμα του καθενός στο να έχει άποψη και ελευθερία του λόγου, ανεξαρτήτως ποιο είναι το περιεχόμενο των λεγόμενων του. Οπότε, αν εσύ είσαι υπέρ αυτού που έκανε Μποφίλιου, ταυτόχρονα και μοιραία πρέπει να είσαι και υπέρ κάποιων δημοσιογράφων που θεωρείς ότι είναι πάρα πολύ ακραίοι και δεν θα πρέπει να ακούγονται. Διότι όταν ενίστασαι και δεν σου αρέσουν οι απόψεις που ακούς και βγάζεις σπυράκια, τι θες να κάνουν αυτοί οι άνθρωποι με τους οποίους εσύ διαφωνείς? Να αλλάξουν δημόσια την άποψή τους, τότε θα λέγανε ψέματα. Και στο κάτω-κάτω, καλύτερα να ακούγονται και απόψεις ακραίες με τις οποίες δεν συμφωνούμε, προκειμένου να τις ακούσουμε, να τις κρίνουμε και να τις απορρίψουμε. Γιατί δεν τις καταπιέζεις, δείτε τι γίνεται στην υπόλοιπη Ευρώπη. Δεν είναι εύκολη υπόθεση η δημοκρατία. Πρέπει να ακούς και πράγματα που δεν σου αρέσουν και πρέπει να υπερασπίζεσαι το δικαίωμα κάποιου να εκφραστεί, ακόμα και αν εσύ διαφωνείς με αυτόν ριζικά. Γιατί αν αφαιρέσουμε αυτό το δικαίωμα από άλλους, κάποια στιγμή αυτό το δικαίωμα θα αφαιρεθεί και από εμάς.